Στην ελληνική γλώσσα, οι λέξεις τονίζονται μόνο σε μία από τις τρεις τελευταίες συλλαβές. Τη λίγουσα, την παραλίγουσα και την προπαραλίγουσα. Στον πίνακα που έχουμε μπροστά μας, βλέπουμε όλες τις πιθανές θέσεις μακρών και βραχαίων στις τρεις τελευταίες συλλαβές σε συνδυασμό με τους τρεις τόνους της ελληνικής, την οξία, την περισπομένη και τη βαρία. Τα σύμβολα που χρησιμοποιούνται στον πίνακα και γενικότερα είναι το μακρόν, το βραχή, η οξία, η βαρία, η περισπομένη. Το μακρόν και το βραχή είναι σύμβολα ποσότητος, δηλαδή διαρκείας, εάν ένας ήχος διαρκεί πολύ ή λίγο. Θεωρητικά, το μακρόν διαρκεί διπλάσια του βραχέως, ενώ η οξία ανεβάζει τον τόνο της φωνής, όχι πιο δυνατά αλλά πιο ψηλά. Η βαρία τον εξομαλύνει προς τα κάτω συνήθως, αλλά και προς τα πάνω ή στο ίδιο επίπεδο, και η περισπομένη περιγράφει περίσπαση της φωνής, δηλαδή κίνηση προς τα άνω και κάτω, μέσα σε μία συλλαβή. Καμιά φορά όμως και αντίστροφα. Η ελληνική γλώσσα διακρίνει μακρά φωνήματα, στα οποία ανήκουν τα μακρά φωνήεντα και όλες οι διφθογγοί. Βραχαία φωνήματα, τα οποία συμβολίζονται με τα βραχαία φωνήεντα, το ε και το όμικρον, και διαθέτει και τα φωνήματα α, ι, ου, τα οποία εμφανίζονται και ως μακρά και ως βραχαία. Ας πάμε τώρα σε πιο πρακτικά πράγματα, αρχίζοντας με τις ασκήσεις προφοράς. Το φώνημα α, που συμβολίζεται με το α, μπορεί να είναι μακρόν α ή βραχία. Δηλαδή θα ακούγεται ως εξής: το μακρόν α, το βραχή α. Αναλόγως και το ι. Το μακρόν ι, το βραχή ι. Και ομοίως το ύψιλον. Το μακρόν ου, το βραχή ου. Δύο λόγια για την προσοδεία. Ακούγεται συχνά η λέξη και καλό είναι να ξέρουμε περί τίνος πρόκειται. Πρακτικά πάντα. Γενικώς με τον όρο προσοδεία εννοώ τα στοιχεία εκείνα της προφοράς που καθιστούν το λόγο φορέα ευρυτέρου νοήματος από ότι επιτυγχάνεται με τη σημασία μόνον των λέξεων. Τα στοιχεία αυτά της προφοράς είναι ο ρυθμός, η ταχύτης, ο τονισμός της ομιλίας, αλλά και τα προσωπικά χαρακτηριστικά του ομιλούντος, τα οποία όμως δεν σημειώνονται, όπως και η ακουστότης, δηλαδή δεν σημειώνεται επίσης και το πόσο δυνατά πρέπει να προφέρεται κάτι, είτε είναι λέξη, είτε είναι πρόταση, είτε είναι συλλαβή, ο τόνος κτλ. Τα μέσα δηλαδή που μας καθιστούν ικανούς να εκφράσουμε κάτι με συγκεκριμένο ύφος, περισσότερο προσδίδοντας στο λόγο τη συγκινησιακή του διάσταση, εμπλουτίζοντας το μήνυμα με το συναίσθημα. Λέγει κάποιος γραμματικός: «Ήρυτε δε η προσοδεία παρά το προσάδειν και αρμόζειν τη υποκειμένη λέξη». Ποια είναι όμως η υποκειμένη λέξης? Προφανώς δεν εννοεί τη γραπτή λέξη, αλλά την πράξη του λέγειν. Η υποκειμένη λέξης δηλαδή είναι το πλήρες νόημα, αυτό που στην ουσία θέλει να πει κάποιος. Όλοι γνωρίζουμε ότι αυτό συνήθως δεν είναι μόνο το λεκτικό μήνυμα, αλλά και το συγκινησιακό στοιχείο το οποίο φέρεται δια του λόγου. Αυτό που λέμε δηλαδή, ίσως περισσότερο να αποκαλύπτει τον ψυχισμό μας σε αυτόν που μας ακούει, ο οποίος μάλλον αυτό προσέχει παρά τη λέξη την ίδια. Ήρυτε δε η προσοδεία παρά το προσάδειν και αρμόζειν τη υποκειμένη λέξη. Δηλαδή όλο αυτό που μιλάει κάποιος τραγουδιστά και αυτό που ταιριάζει, δηλαδή ο τρόπος που θα μιλήσεις πρέπει να ταιριάζει με το βαθύτερο νόημα αυτού που θέλεις να πεις. Αυτό ονομάζει ο ένας προσοδεία και συνεχίζει: «Και άλλος εκ του είδο ως σημαίνει το γινώσκο και μετά του α επιτατικού μορίου αίδο ήγουν το λίαν γινώσκο». Δηλαδή το να ξέρεις πάρα πολύ καλά κάτι. Αφού αηδεί και κράση του α ο
εις ωμέγα, μένοντας και του ιώτα προσγεγραμμένου, υπογεγραμμένη που γράφουμε σήμερα, οδή και μετά της προς προθέσεως προσοδεία. Δηλαδή, και αλλιώς ορίζεται η λέξη προσοδεία από το είδο που σημαίνει το γνωρίζω, και όταν προσθεθεί το επιτατικόν μόριον α γίνεται αίδο, το τραγουδό που λέμε σήμερα. Ήγουν το λίαν γινώσκο, δηλαδή αίδο δεν σημαίνει τραγουδό, σημαίνει στην ουσία ότι γνωρίζω πολύ καλά. Πράγμα που σημαίνει πάλι ότι κάποιος που γνωρίζει πολύ καλά συνήθως μιλάει και πιο τραγουδιστά, κατά το γραμματικό αυτό πάντα. Εκ του οποίου η αηδή, το τραγούδι, και με κράση του α και όμικρον εις ωμέγα, δηλαδή αου γίνεται ωμέγα, μένοντος και του ιώτα προσγεγραμμένου. Το ιώτα έμεινε βέβαια προσγεγραμμένο διότι το προέφεραν, δηλαδή έλεγαν αοειδή ή αοειδά, το α όμικρον έγινε το ωμέγα, το ιώτα έμεινε υπογεγραμμένη, αοειδά, και μετά της προς προθέσεως προσοδεία. Δηλαδή η αηδή, ο συγκεκριμένος τρόπος ομιλίας, ο εκφραστικός, που κατευθύνεται σε κάποιον. Αυτός είναι ο δεύτερος ορισμός που δίνει ο γραμματικός για την έννοια της προσοδείας. Δηλαδή το να μιλάει κάποιος ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά το αντικείμενό του, το κάνει με ένα συγκεκριμένο τρόπο ο οποίος είναι ευέλικτος και εκφραστικός. Και τώρα που γνωρίσαμε τα μαχαιροπύρουνα, πάμε στο ψητό. Θα χρησιμοποιήσουμε τα σύμβολα της ποσότητος των συλλαβών, το μακρόν και το βραχή, για να παραστήσουμε τις τρεις λεικτικές συλλαβές, που εδώ είναι τρεις μακρές. Χάριν ασκήσεως θα χρησιμοποιήσουμε πάντα για την προπαραλίγουσα τη συλλαβή τι, για την παραλίγουσα τη συλλαβή τα και για τη λίγουσα τη συλλαβή το. Αυτές οι συλλαβές, όπως σημειώνεται ανάλογα, θα είναι άλλοτε μακρές και άλλοτε βραχίες. Προφέρουμε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση, όπως βλέπουμε, τρεις μακρές συλλαβές, χωρίς να τονίζονται ακόμη. Τι, τα, το, τι, τα, το, τι, τα, το. Μπορείτε να επαναλάβετε αυτό το σχήμα πολλές φορές, κυρίως αν δεν σας ακούει κανείς, αλλά να προσέξετε να έχουν όσο το δυνατόν ίση διάρκεια. Τώρα προχωράμε παρακάτω. Προσθέτουμε και μία οξία. Φυσικά οξία στην προπαραλίγουσα ή άλλος τόνος δεν μπορεί να μπει αν η λίγουσα είναι μακρά, οπότε η πρώτη παραλλαγή είναι με μία οξυνόμενη παραλίγουσα. Προφέρουμε τις ίδιες συλλαβές όπως πριν, μακρές, και οξύνουμε την παραλίγουσα. Η οξία ανεβάζει, είπαμε, τον τόνο της φωνής. Αυτό ας το κάνουμε αυθαίρετα αυτή τη στιγμή. Δεν έχει σημασία πόσο ψηλά θα είναι η παραλίγουσα. Λέμε λοιπόν τι τα το, τι τα το, τι τα το. Παραδείγματος χάριν έχω προσθέσει και μια λέξη η οποία έχει αυτό το ρυθμό των τριών μακρών. Δεν έχει σημασία για την προφορά εάν η συλλαβή είναι φύση ή θέση μακρά. Θέση μακρά είναι η συλλαβή όταν περιέχει κάποιο βραχή φωνήεν, αλλά ακολουθούν διπλά σύμφωνα ή συμπλέγματα συμφώνων. Φυσικά, επειδή χρειάζεται περισσότερος χρόνος για να προφερθεί η συγκεκριμένη συλλαβή, γίνεται και θεωρείται και μακρά. Η συγκεκριμένη λέξη συντάση με την παλαιά προφορά θα ήταν συντάση, συντάση, συντάση. Μπράβο παιδάκια! Αφού το κάνατε 100 φορές και το μάθατε, πάμε παρακάτω. Τώρα οξύνομαι τη λίγουσα. Ξανά με τις γνωστές μας συλλαβές. Τι, τα, το, αλλά με την οξία. Τι, τα, το, τι, τα, το, τι, τα, το. Και η λέξη για το παράδειγμα γεννατέις, γεννατέις,
Γεννέτης. Η τρίτη εκδοχή των τριών μακρών συλλαβών είναι με περισπωμένη λίγουσα. Τι-τα-το, τι-τα-το, τι-τα-το. Και η παραδειγματική λέξη ευκάλες, ευκάλες, ευκάλες. Η τετάρτη και τελευταία εκδοχή των τριών μακρών συλλαβών είναι με τη βαρεία στη λίγουσα. Η βαρεία γράφεται μόνο στη λίγουσα. Εδώ πρέπει να αναφέρομαι ότι οι συλλαβές οι οποίες δεν φέρουν τόνο θεωρούνται βαρύτονες, σαν να φέρουν δηλαδή τον τόνο της βαρείας. Τι-τα-το, τι-τα-το, τι-τα-το. Η παραδειγματική λέξη είναι μυατής, μυατής, μυατής. Μπράβο σας! Αφού καταφέρατε να φτάσετε μέχρι εδώ, είστε άξιοι θαυμασμού. Ή είστε φιλομαθείς ή τρελοί. Πάντως υπομονή έχετε. Κάνουμε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε με τη δεύτερη σειρά.